Demi είναι μια ανερχόμενη τραγουδίστρια, ένα φρέσκο κορίτσι μόλις 20 χρονών που δεν υπάρχει περίπτωση να μην την έχεις χορέψει στα κλαμπ ή ακούσει στα ραδιόφωνα τα τραγούδια της. Αν και τριτοετής φοιτητρία νομικής, εδώ και ένα χρόνο έχει καταφέρει να κάνει το μεγάλο της όνειρο πραγματικότητα. Τραγουδά επαγγελματικά και μάλιστα σε λίγες μέρες ξεκινά εμφανίσεις με το Σάκη Ρουβά. Πώς καταφέρει να διαχειρίζεται την τόσο μεγάλη επιτυχία στην καριέρα της? Κάνω αυτό που θέλω να κάνω, κάνω αυτό που πρέπει να κάνω κάποιες φορές. Το απολαμβάνω όσο είναι ευχάριστο και θετικό, έχει και τα αρνητικά του κάποιες φορές, αλλά και αυτά τα αντιμετωπίζω έτσι όπως έχω μάθει μια ζωή ότι αρνητικό να τα αντιμετωπίζω. Πέρα από αυτό δεν σκέφτομαι κάτι άλλο και γι' αυτό και το διαχειρίζομαι τόσο ψύχρεμα, νομίζω. Πάντως το απολαμβάνω, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θα σκεφτόταν ποτέ η Demi να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στη Eurovision? Σίγουρα είναι τιμή ενός καλλιτέχνη να το καλούν να εκπροσωπήσει τη χώρα του. Τώρα, αν με καλούσαν και ενδεχομένως μου κάνουν κάποια πρόταση, γιατί συνήθως νομίζω υπάρχει και ένας προγραμματισμός σε σχέση με το τραγούδι και το ύφος που θα βγει προς τα έξω. Και μου άρεσε αυτή η πρόταση. Για τους συνεργάτες δεν έχω αμφιβολία, ξέρω ότι ό,τι κάναμε θα το κάναμε καλά. Οπότε, αν μου άρεσε αυτό που θα πηγαίναμε να παρουσιάσουμε, θα το έκανα. Έχεις μετρήσει πόσα live έχεις δώσει τον τελευταίο καιρό? Όχι, να πω την αλήθεια, αυτό δεν μπορώ να το απολογίσω. Σχεδόν κάθε εβδομάδα πάντως έχω 2 με 3 εμφανίσεις. Οπότε εφόσον μιλάμε για... όχι. Εμφανίσεις κάνω γύρω στους 5 μήνες, νομίζω κάπου εκεί. Πριν βγεις στη σκηνή, έχεις αγωνία? Δεν έχω. Είχα τις πρώτες φορές πολύ αγωνία. Σε σημείο δηλαδή να μην θέλω να μου μιλάνε φεύγοντας από το σπίτι, αν ήμουν στην Αθήνα που είναι η οικογένειά μου στο σπίτι. Αλλά τώρα μιλάμε για τις 2-3 πρώτες φορές. Μετά τυχαίνει να έχω αγωνία αν έχουμε αλλάξει κάτι στο πρόγραμμα, είναι κάποιο καινούριο τραγούδι και ο άγχος με τους στίχους, τέτοια πραγματάκια μικρά, όχι για τον κόσμο. Γενικότερα αυτό δεν με αγχώνει καθόλου. Το βράδυ της 11ης Μαΐου, λίγο πριν την πρεμιέρα σου με το Σάκη Ρουβά, θα έχεις αγωνία? Νομίζω θα έχω. Αυτό, ακόμα είμαι πολύ ηρεμή, αλλά είμαι πολύ σίγουρη ότι θα έχω άγχος εκείνη τη μέρα. Εντάξει, είναι κάτι καινούργιο για μένα. Μια μεγάλη σκηνή, άλλο είδος πρόγραμμα, είναι κάτι τέλειο. Ο Σάκης Ρουβάς, κάτι καθημερινό. Ο Σάκης Ρουβάς, νομίζω και αυτό από μόνο του, ναι. Είναι μεγάλη τιμή που θα τραγουδάω μαζί του και θέλω να είναι τέλειο. Γι' αυτό και έχουμε ξεκινήσει πρόγραμμα. Όταν σε πήραν τηλέφωνο συνεργάτη σου και σου είπαν ότι θα συνεργαστείς με το Σάκη Ρουβά, πώς αντέδρασες? Όταν το συζητήσαμε και είπαμε ότι θα γίνει, είχαμε στο μυαλό μας ότι να κρατάμε και μια επιστήμη, γιατί δεν είχε κλείσει ακόμα. Και εγώ στο μυαλό μου, επειδή έτσι είμαι σαν άνθρωπος, είπα εντάξει, μην ενθουσιαστείς. Αλλά λέγεται ότι χάρηκα πάρα πολύ. Δηλαδή μου ήρθε, τι να πω τώρα, είναι τέλειο. Για τη συγκεκριμένη στιγμή, για το πόσο λίγο καιρό κάνω αυτό που κάνω, δεν μπορούσα να ζητήσω κάτι καλύτερο. Στα μάτια μου με σταμανώ να κοιτάς. Από ταξίδια απόψε με στη νύχτα με πας. Τώρα νύχτα δυνατά. Υπάλληχε σαν να πλησιάζομαι τόσο κοντά. Έχοντας συνέχεια υποχρεώσει ότι τη δουλειά σου εμφανίσει, φωτογραφίσεις και τρέξιμο, στεναχωριέσαι λίγο που χάνεις πράγματα που άρεσε η ομιλική σου, τα κερδίζουν όπως π.χ. τις διακοπές? Κάποιες φορές μου λείπει, να πω την αλήθεια. Δηλαδή υπάρχει και το γεγονός, ας πούμε, ότι η εμφανίση μου και γενικότερα την καλλιτεχνία είναι κυρίως Παρασκευή, Σάββατο, Πέμπτη, Σαββατοκύριακο, Σάββατο, όπου είναι ημέρες που ο υπόλοιπος κόσμος ξεκουράζεται. Οπότε πάει αντίστροφα με τους φίλους μου, με την οικογένειά μου, το δικό μου πρόγραμμα είναι αντίστροφο. Και χάνω πολύ από τη διασκέδαση μαζί με τις παρέες μου και όλα αυτά. Και σίγουρα και το καλοκαίρι θα το χάσω αυτό. Παρ' όλα αυτά δεν κάνω κάτι δυσάρεστο, δηλαδή και στα ταξίδια που κάνω δεν είμαι μόνη μου. Επειδή ακριβώς κάνουμε πολύ καλή παρέα, επειδή έχουμε ταιριάξει τόσο καλά, περνάμε πολύ ωραία. Οπότε κάποιες φορές είναι, βέβαια, είναι δουλειά, πρέπει να το αντιμετωπίσω σοβαρά και είναι και κουραστικό, αλλά περνάμε και ωραία παράλληλα. Και κάποιες φορές είναι και σαν διακοπές, σαν ταξίδια. Βέβαια δεν μπορώ να το κάνω αυτό με τους φίλους μου. Εντάξει, προσπαθώ και τα συνδυάζω να μην χάνω και αυτούς και την οικογένειά μου. Δεν μπορώ να πω ότι δεν βλέπω καθόλου τους φίλους μου. Αν ρωτάζει κάτι συγκεκριμένο, δεν υπάρχει, αλλά δεν ξέρω αν φταίει μόνο η δουλειά, δηλαδή είναι και τυχαίο. Κάποιες φορές έρχεται
γίνεται η χρονική περίοδος, χρονική στιγμή. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει, αλλά νομίζω μου αρέσει κιόλας που δεν υπάρχει. Γιατί μπορώ να είμαι πολύ αφοσιωμένη σε αυτό που θέλω να κάνω και να το κάνω σωστά, χωρίς να μου τραβάει κάτι άλλο την προσοχή και το μυαλό. Αν δεις σε κάποιο εξώφυλλο περιοδικού, εσένα με το φίλο σου να εκτίθεται η προσωπική σου ζωή, πώς θα αντιδράσεις? Εντάξει, νομίζω φυσιολογικό είναι. Δεν θα καλέσω ποτέ τις κάμερες ή τους φωτογράφους για να με βγάλουν φωτογραφία και να βγει αυτό προς τα έξω. Αλλά αν με πετύχουν κάπου και βγει μια φωτογραφία, νομίζω δεν θα με πειράξει, γιατί ο καθένας κάνει τη δουλειά του στο τέλος. Μέχρι εκεί όμως, δηλαδή, δεν μου έχει τύχει και δεν ξέρω πώς θα αντιμετωπίσω. Αν υπάρχει κάποιο αρνητικό σχόλιο ή κάτι που θα με ενοχλήσει ή θα με στενοχωρήσει, δεν ξέρω ακόμα. Θα δείξει. Ο κόσμος τώρα σε αναγνωρίζει λίγο περισσότερο στον δρόμο? Τώρα να πω πως ναι. Και μάλιστα θυμόμουν την προηγούμενη μας συνέντευξη και πως είχα απαντήσει ειλικρινά φυσικά ότι όντως δεν με αναγνωρίζει τόσο πολύ. Πλέον είναι πιο συχνά τα περιστατικά, αλλά ακόμα δεν έχω κάποιο αρνητικό περιστατικό να περιγράψω. Γιατί νομίζω ότι θα έχω να σας ζητήσει. Νομίζω όλα καλά και σε αυτό το τομέα. Την εξεταστική του Ιουνίου θα πας κανονικά? Θα πάω. Το κακό με τη σχολή μου είναι ότι φτάνει η τελευταία στιγμή για να ανακοινώσει το πρόγραμμα και αυτή τη στιγμή είναι κανονίζουμε και εμφανίσει για το καλοκαίρι, οπότε δεν ξέρω τι θα προλάβω και τι όχι. Πάντως σίγουρα θα δώσω τα μαθήματα που θα μπορέσω, όπως και την προηγούμενη εξεταστική. Και θα δούμε. Καλή δικαιολογία, θα την πω κι εγώ.